Αν παίζατε τόσο γρήγορα, κύριε Λιάπη, όσο τραβάτε την κάμερα, θα είχαμε πολύ περισσότερη βοήθεια από εσάς. Και εσύ άμα δεν ήσουν άσχετος θα έτρωγαμε μια γκολ. Ο κύριος Δεμήρης συμφωνεί. Ο Ιερόδεος είναι σχολείο, αγόρι μου. Αλλά είσαι καλό παιδί. Άντε να σου χρεώσω έτσι καλός προπονητής. Άντε, να σου χρεώσω. Έτσι, μπράβο, να τα πούμε. Αυτό θα βγει, δηλαδή θα ακουστεί. Αυτό θα ακουστεί βέβαια. Δεν είμαστε, τα ξέχασες. Ξέχασα τα έλα. Από πιο μακριά από σένα. Στο κόκκινο μήλο. 1 κιλό φέτα για τον κύριο Ρότσιο. Ποια θα έκανες και να μπήκε 2 γκολ έπαιρνες. Αχιλλέα κάτω καρνών, το ένα κάτω το κέντρο. Στραβόκροτς, ποια θα έκανες. Δεν μπορείς να σου τα λύσεις κι εσύ. Εγώ να πω τώρα, κύριος, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μόσχο για την φιλοξενία του σήμερα στο εξαίρετο μαγαζί που έχει το φοβερό περιβάλλον. Να τον ευχαριστήσουμε από καρδιά στον κύριο Μόσχο. Κύριε Μόσχο, ευχαριστούμε. Δηλώσεις, κύριε Λιάπη, κύριε Ανταφυλιάκη. Βέβαια, δηλώσεις. Καραβίδας. Πολύ καλή ομάδα, ρε, μαζεμένη, πολύ καλή ομάδα. 2-1 σου με τον Ζόρι. Δεν μπορεί παιχτάρα, Γιώργα, ωραίος παιχτάρα, ωραίος. Μαζεμένη σαν Ωραίος ομάδα, παιχτάρα, ωραίος παιχτάρα, ωραίος. Δεν είπα ότι είναι παραλλαγή. Το φίλο μας τον κύριο Κολοκόκκινο. Γεια μας Δημήτρη, να το δείξουμε εδώ. Με τη μεγαλύτερη παιχτάρα τον Δημήτρη, το φίλο μου. Μπαμπάς και γιος, παιδιά να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, Βιτσό. Ευχαριστούμε και κύριε Βίτσα, ευχαριστούμε πολύ. Και δώσε το φλουρίπε. Παλέμαγι, άκου τι λέει. Παλέμαγι, πες του, το πει της πίτας, το κόντεκα.